Νέα φριτέζα αέρος λοιπόν από τη Χομβέρο, αυτή τη φορά στα 6,5 λίτρα με ψηφιακό έλεγχο και τζαμάκι στο κάδο για να μπορούμε να βλέπουμε μέσα την πορεία του μαγειρέματος. Πατώντας λοιπόν το power, βλέπουμε ότι η φριτέζα ανάβει και ενεργοποιείται το μενού. Έχουμε προεγκατεστημένα προγράμματα μαγειρέματος, τα οποία μπορούμε να επιλέξουμε τι θέλουμε να κάνουμε, σε κρέατα, σε πουλερικά, σε ψάρια, ζύμες, πατάτες ή ό,τι άλλο θέλω να μαγειρέψω. Εδώ πρέπει να έχουμε κατά νου ότι τα συγκεκριμένα προγράμματα είναι προσεγγιστικά. Και γιατί προσεγγιστικά? Διότι μπορεί εδώ στις πατάτες να μου λέει ότι θα ψήσει για 20 λεπτά στους 200 βαθμούς, αλλά καμία φριτέζα αέρος δεν μπορεί να γνωρίζει αν οι πατάτες που θα βάλεις μέσα είναι φρέσκες ή κατεψυγμένες, αν οι πατάτες που θα βάλεις μέσα είναι χοντροκομμένες ή ψιλοκομμένες, αν θα βάλεις πολλές ή λίγες ή αν θα βάλεις νευροκοπείου, Κύπρου. Άρα θα πρέπει να προσαρμοστούμε ανάλογα με το προϊόν που βάζουμε μέσα. Ξαναανοίγουμε. Επίσης έχουμε τη δυνατότητα χειροκίνητης λειτουργίας. Όπως βλέπετε αριστερά και δεξιά από τις κεντρικές ενδείξεις υπάρχει η ένδειξη της θερμοκρασίας, με την οποία μπορώ να αλλάξω τη θερμοκρασία φτάνοντας μέχρι τους 200 βαθμούς Κελσίου, ενώ δεξιά υπάρχει το ρολόι με το οποίο μπορώ να ρυθμίσω τον χρόνο, σε πόση ώρα θέλω να διαρκέσει το μαγείρεμα. Όταν λοιπόν τα ρυθμίσω, μπορώ να ξεκινήσω το μαγείρεμα πατώντας το πλήκτρο της έναρξης λειτουργίας. Τώρα η φριτέζα μου για τα επόμενα 17 λεπτά θα μαγειρεύει. Αν θέλω να ελέγξω μέσα τι γίνεται το φαγητό, έχω δύο τρόπους. Ο ένας είναι πατάω το λαμπάκι, όπου βλέπουμε ότι ανάβει μέσα η λάμπα και μπορώ μέσα από το παράθυρο να βλέπω το φαγητό μου. Και ο δεύτερος, αν θέλω να ελέγξω ή αν θέλω να ανακατέψω ή να γυρίσω μια μπριζόλα, ένα μπιφτέκι να ψηθεί και από την άλλη μεριά, απλά τραβάω έξω τον κάδο χωρίς να κάνω κάτι, διότι όπως βλέπετε τραβώντας τον κάδο η φριτέζα απενεργοποιείται αυτόματα. Ξαναβάζω τον κάδο και βλέπουμε ότι η φριτέζα συνεχίζει το μαγείρεμα από εκεί ακριβώς που το αφήσαμε. Θα σταματήσει από μόνη της σε 16 λεπτά και 24, 23, 22 δευτερόλεπτα. Όπως βλέπουμε ο κάδος είναι τετράγωνος, είναι το πρακτικό αυτό τετράγωνο σχήμα που μας επιτρέπει να βάλουμε αρκετά μεγάλη ποσότητα. Είναι 24x24x13,5 και η συνολική χωρητικότητα είναι 6,5 λίτρα. Για να απενεργοποιήσω τη φριτέζα πατάω και πάλι το κουμπάκι, το power, όπου βλέπουμε την ένδειξη off, και μετά από λίγο σταματάει να δουλεύει.